Γεια σου Γιάννη. Γεια σου Πανώ. Ευχαριστούμε πολύ που είσαι μαζί μας. Εγώ σε ευχαριστώ. Θες να μας πεις δύο λόγια για την Polfis? Ναι, η Polfis είναι μια εταιρεία, μια πλατφόρμα, η οποία δίνει τη δυνατότητα σε άλλες εταιρείες να κάνουν έρευνα αγοράς μόνες τους. Οπότε μπορούν μόνες τους να κάνουν την έρευνα αγοράς και να πάρουν τα αποτελέσματα και δεν χρειάζεται να πάνε σε μια εταιρεία ερευνών. Οπότε έτσι μπορούν να κάνουν πιο γρήγορο decision making μέσα σε μια μέρα versus κάποιες εβδομάδες ή μήνες με το παλιό τρόπο. Και οι πελάτες μας είναι εταιρείες όλων των μεγέθων, από πολύ μικρές εταιρείες που απλά δεν έχουν budget να κάνουν κάτι άλλο, μέχρι τεράστιες εταιρείες που θέλουν το speed που τους δίνει η Polfis. Και είναι και πολύ εντυπωσιακές κάποιες από αυτές. Θα μάθουμε σίγουρα και άλλα στην πορεία. Να πάμε ένα βήμα πίσω και να ακούσουμε λίγο για τα παιδικά σου χρόνια, για το που μεγάλωσες, που σπούδασες. Γεννήθηκες Αθήνα. Σωστά. Γεννήθηκα Αθήνα. Έμενα στην Αλίαρτο, δηλαδή από μικρός. Και μετά οι γονείς μου φύγαμε όλοι μαζί, πήγαμε στη Γερμανία επειδή είναι δάσκαλοι. Και εκεί πέρα διδάσκανε σε ένα ελληνικό σχολείο. Οπότε μέχρι τα 5 ήμουν Γερμανία. Μετά γυρίσαμε πίσω στην Αλίαρτο, όπου και πέρασα τα σχολικά μου χρόνια. Σούπερ. Σπούδασες στην Πάτρα? Σπούδασα Πάτρα, μηχανικός υπολογιστών. Από μικρός πολύ μου άρεσε ο προγραμματισμός, οπότε αυτό ήθελα να κάνω. Και πέρασα στην Πάτρα, πάρα πολύ χαρούμενος να βγήκαν οι βάσεις. Και εκεί πέρα ουσιαστικά ήταν τα ακαδημαϊκά μου χρόνια. Έχει ενδιαφέρον. Η Πάτρα είναι ένα μέρος όπου φαίνεται το πανεπιστήμιο έχει καταφέρει να βρει καλές διασυνδέσεις με την κοινωνία, καλές διασυνδέσεις με την επιχειρηματικότητα. Κάνουμε και τώρα μια χαρτογράφηση στην Endeavor για το οικοσύστημα της Πάτρας. Success stories αρκετά. Έχεις εσύ καλές εμπειρίες από τα φοιτητικά σου χρόνια? Έχει σχέση καταρχάς η σημερινή σου κατάσταση με την Πάτρα? Σίγουρα. Η Πάτρα είναι μια πολύ μικρή κοινωνία, οπότε άμα σου αρέσει ένα topic δεν έχει και πάρα πολλά distractions. Οπότε και υπάρχουν πολλά άτομα τα οποία πηγαίνουν εκεί επειδή αγαπάνε αυτό που κάνουν, ειδικά στον προγραμματισμό. Και το Πανεπιστήμιο της Πάτρας έχει βγάλει και πολλές startup αντίστοιχες. Η Transifex, παραδείγματος χάρη, είναι από εκεί. Και η Polfis προφανώς. Γενικότερα αυτό που σου δίνει το Πανεπιστήμιο, ή τουλάχιστον έδωσε σε μένα, είναι κάποιες βάσεις και ένα οικοσύστημα. Κάποια άτομα τα οποία μπορείς να κάνεις συνεργασίες μετά, συνδέσεις, να γίνουν και co-founders ακόμα, όπως στην περίπτωσή μας. Άρα ξεκίνησες, από ό,τι καταλαβαίνω, στην Πάτρα με την επιχειρηματικότητα, αλλά δεν ήταν η Polfis το πρώτο σου business. Σωστά. Στην Πάτρα, γενικότερα από μικρός προγραμμάτιζα και στην Πάτρα το συνέχιζα αυτό. Η πρώτη μου κίνηση με την επιχειρηματικότητα είχε να κάνει με apps, δημιουργούς apps. Για το Android όταν είχε πρωτοβγεί. Έκανα κάποιο freelancing για εταιρείες Αμερικής. Και μετά το στρατό, πάλι στην Πάτρα, όπου ξεκίνησε την πρώτη εταιρεία. Η οποία σχεδίαζε apps. Σωστά. Έκανες apps από το browser και βγαίνουν στο κινητό. Και είχες και κάποια πολύ καλά ονόματα της ελληνικής αγοράς. Ή τους είχες σχεδιάσει το app? Πριν την εταιρεία ήταν αυτό. Σαν προσωπικό, είχαμε τη Ζούγκλα, είχαμε κάποιο delivery apps και τα λοιπά. Και επειδή κάναμε apps, ουσιαστικά η πρώτη μας εταιρεία ήταν ένα πρόγραμμα που βγάζει applications από μόνο του. Γιατί πήγε αυτό? Πολύ early. Δεν είχαμε σηκώσει και λεφτά, δεν ήταν κάτι πιο πολύ σαν pet project. Αλλά ήταν υπέροχα χρόνια. Τελικά δεν είχαμε ούτε ένα πελάτη, οπότε από ένα σημείο και μετά το σταματήσαμε. Και μετά από αυτό κατευθείαν ήρθε το Polfis. Οπότε ήταν ουσιαστικά μια αρχή για να ξεκινήσουμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε τώρα. Οι founders είναι οι ίδιοι και στις δύο εταιρείες? Ένας ήταν κοινός, ο οποίος ήρθε, και μετά στην Polfis ήταν άλλοι δύο founders που δεν ήταν στο πρώτο εγχείρημα. Θα ήθελες να μας πεις λίγο λοιπόν πώς γεννήθηκε η ιδέα του Polfis, πώς συνδέεται καταρχάς με την προηγούμενη σου εταιρεία, ποιο ήταν το process της ανάπτυξης του πρώτου value proposition και πώς προέκυψε η έρευνα αγορών, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω δεν ήσασταν στο market research κομμάτι, είναι κάτι το οποίο το ανακαλύψατε. Η πρώτη εταιρεία βοήθησε στο κομμάτι ότι έδειξε ότι υπάρχει δυνατότητα. Δεν χρειάζεται απαραίτητα να δουλέψει μια μεγάλη εταιρεία σε μια άλλη εταιρεία για να κάνεις κάτι. Οπότε έδειξε ότι μπορεί να σκεφτείς κάτι για να κάνεις. Το ότι δεν πέτυχε ήταν απλά συγκυριακό. Οπότε έπαιξε τεράστιο ρόλο στο πώς σκεφτόμασταν να κάνουμε κάτι δικό μας.
Η Polfis γεννήθηκε ουσιαστικά επειδή είχαμε κάποια apps τα οποία ήταν πολύ popular. Είχαν πάρα πολύ κόσμο στην Ελλάδα κυρίως, αλλά δεν βγάζανε λεφτά. Βάζαμε διαφημίσεις, αλλά ήταν πολύ early, κανένας δεν έκανε διαφήμιση στο κινητό τότε. Το 2011 ποιος να... Σωστά. Το 2011 κανένας. Και βγάζαμε πάρα πολύ λίγα λεφτά, τύπου κάτω των 10 ευρώ το μήνα. Και είπαμε ότι έχουμε τόσο κόσμο στην Ελλάδα, είναι πολύ engaged, υπάρχει κάτι άλλο το οποίο μπορεί αυτός ο κόσμος να κάνει ώστε να βγάλουμε χρήματα. Και εκεί πέρα ήρθαν τα surveys. Οπότε λέμε, what if, κάναμε ερωτήσεις. Κάναμε ένα application που μπήκε στα application μας, το οποίο ρωτήσαμε τον κόσμο. Κάτι, δικές μας ερωτήσεις στην αρχή. Δηλαδή, πες μας τη γνώμη σου για τον Ολυμπιακό ή τι πιστεύεις για τα πολιτικά. Και είδαμε ότι μέσα σε κάποια λεπτά από ότι βγάλαμε το survey, αρχίσαμε και παίρνουμε εκατοντάδες απαντήσεις, 200-300, ήταν πάρα πολύ... Ο κόσμος απάνταγε. Ήταν αυτό το μεγάλο κομμάτι. Δηλαδή, άμα δείχνουμε ένα ερωτηματολόγιο σε ένα app, ο κόσμος θα πάρει το χρόνο για να απαντήσει. Η απάντηση ήταν ναι. Απάνταγα μία ερώτηση, 2 ερωτήσεις, 3 ερωτήσεις, 5 ερωτήσεις, 10 ερωτήσεις, 20 ερωτήσεις. Οπότε ξέρουμε ότι έχουμε κάτι το οποίο ο κόσμος θα αφιερώσει χρόνο. Το γιατί αφιερώνει χρόνο ήταν πολύ unknown για μας τότε. Ναι. Σήμερα νομίζουμε έχουμε την απάντηση. Και θα έχει αλλάξει, φαντάζομαι, και με τον καιρό, δηλαδή φαντάζομαι και εσείς you're incentivizing διαφορετικά. Σωστά, είναι πολύ διαφορετικό. Αν θες να το αναλύσουμε λίγο και μετά, είναι πολύ interesting. Και πήγαμε σε μια εταιρεία ερευνών εδώ, κοντά στα γραφεία μας που είναι τώρα, και τους είπαμε έχουμε τόσους χιλιάδες κόσμο στην Ελλάδα. Πολλές χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες. Θέλετε να κάνουμε κάτι? Και αυτοί τρέχανε τότε μια έρευνα πανελλαδική, στην οποία έπρεπε να πάρουν. Πανελλαδική τι σημαίνει το 2011? Σημαίνει ότι έχουν κάποια άτομα νομό, έχουν χαρτιά ντοσιέδες, πηγαίνουν σε καφετέριες, σε σπίτια κτλ. Οπότε το κόστος μόνο και μόνο για τα άτομα, ασφάλιση, οτιδήποτε κτλ. Είναι τεράστιο. Αμέσως είπανε ναι, και λένε θέλω να τρέξουμε πανελλαδική έρευνα. Την τρέξαμε, μέσα σε μια μέρα είχαμε τα αποτελέσματα. Οπότε έτσι ξεκίνησε η εταιρεία. Ναι, έτσι ξεκίνησε η Polfis τα πρώτα βήματα. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Και από ό,τι καταλαβαίνω, εσείς στα πρώτα βήματα διαπιστώνετε ότι έχετε πάρα πολλούς χιλιάδες κόσμου, ο οποίος έχετε πρόσβαση σε αυτούς λόγω πολύ πετυχημένων apps των οποίων έχετε φτιάξει. Δεν μπορείτε να τους κάνετε monetize και σκέφτεστε ότι ας αρχίσουμε να τους ρωτάμε πράγματα και διαπιστώνετε ξαφνικά ότι μαζεύετε data πολύ πιο γρήγορα και σε πολύ μεγαλύτερο αριθμό από ότι οι κλασικές έρευνες. Υπήρχε doubt, υπήρχε αμφιβολία για την αξιοπιστία των αποτελεσμάτων. Δηλαδή, οι πρώτοι σας συνεργάτες, ειδικά εταιρείες ερευνών, οι οποίες φαντάζομαι ότι το δικό τους defense line είναι ότι εγώ έχω αξιοπιστά, I'm going all in, εξοδεύω πάρα πολλά, αλλά για να έχω αξιοπιστά αποτελέσματα. Πώς πείθατε τον κόσμο για την αξιοπιστία? Δεν τον πείθαμε. Τα πρώτα 3 χρόνια δεν είχαμε καμία καλή απάντηση γι' αυτό. Ήταν νέο format. Δεν είχε καθόλου. Έχουμε κανένα case study, ουσιαστικά μόνο ένα. Οπότε δεν είχαμε πελάτες για πολλά χρόνια. Για 2 χρόνια, ουσιαστικά 2 με 3 χρόνια δεν είχαμε πελάτες. Αλλά στο ενδιάμεσο είχαμε πάρα πολλά apps τα οποία θέλανε να βγάλουν χρήματα μέσω surveys. Δηλαδή, είχαμε βγάλει ένα framework, ένα library, το οποίο μπορείς πολύ εύκολα εσύ να το βάλεις στο κινητό σου, στο application σου και να βγάλεις χρήματα με αυτό. Δηλαδή, όταν απαντάει ο κόσμος, εσύ θα βγάλεις ένα ποσοστό από τα surveys. Και αυτή η εμπειρία ήταν πάρα πολύ διαφορετική, πολύ καινούρια για την εποχή και είχε πάρα πολύ μεγάλο αντίκτυπο για τους publishers, για αυτούς που έχουν apps. Φυσικά. Οπότε έχουμε φτάσει σε μια κατάσταση όπου έχουμε εκατοντάδες apps στην περίοδο εκεί, εκατομμύρια κόσμο σε όλες τις χώρες, σε πάρα πολλές χώρες και 0 πελάτες. Η αγορά δεν ήταν έτοιμη για μας, δεν ήταν έτοιμη να κάνει mobile surveys. Mobile surveys τότε ήταν toy surveys. Δηλαδή, mobile surveys είναι να κάνουμε μια ερώτηση για να πάρουμε μετά ένα κουπόνι, δεν ήταν δυνατό πραγματικό research για την εποχή. Έτσι μας έλειπε η αγορά. Οπότε, κάπου τότε σηκώσαμε χρήματα, επειδή είχαμε το ένα κομμάτι του marketplace και σηκώσαμε χρήματα ουσιαστικά για να χτίσουμε το άλλο κομμάτι του marketplace. Ξεκινάτε λοιπόν και παίρνετε κάποια χρήματα από κάποια local funds. Σωστά. PJ Tech. Της εποχής εκεί.
Και νομίζω ότι είναι εκείνη η εποχή που παίρνεις την απόφαση να πάρεις το αεροπλάνο και να φύγεις, να πας στην Αμερική. Σωστά. Θες να μας πεις λίγο καταρχάς τι πήγε στραβά στο μυαλό σου εκείνη τη στιγμή και αποφάσισες να φύγεις μόνος σου για το Σαν Φρανσίσκο, πώς ήταν εκεί η εμπειρία και το επόμενο βήμα που ήταν η Νέα Υόρκη. Οπότε είμαστε τώρα το 2013. Ναι. Έχουμε πάρα πολύ κόσμο στο mobile, έχουμε πάρα πολλά apps που συνεργάζονται μαζί μας. Κανένα πελάτη. Έχουμε σηκώσει 200.000 που τότε ήταν πολλά λεφτά. Πλέον είχε αλλάξει λίγο η εποχή στο κομμάτι των early seed, αλλά τότε ήταν πολλά λεφτά. Όντως ήταν πολλά λεφτά τότε. Οπότε έχουμε λεφτά. Μπαίνω στο αεροπλάνο πρώτη φορά στη ζωή μου μετά από τη Γερμανία ουσιαστικά και πάω στο Σαν Φρανσίσκο. Σαν Φρανσίσκο πήγαμε γιατί όλοι λέγανε ότι πρέπει να πάω Σαν Φρανσίσκο. Κάνει startup, πάρε Σαν Φρανσίσκο, Silicon Valley, άμα δεν πας. Οπότε χωρίς να αναλύσουμε λίγο την απόφαση, έφυγα να κάνουμε ένα exploration. Πήγα εκεί, πολύ ωραία εμπειρία. Έμενα σε ένα σπίτι με 20 άτομα, σε ένα δωμάτιο με 20 άτομα ουσιαστικά, που ήταν άλλα άτομα σε μπάνκες πάνω κάτω, που είτε δουλεύανε σε startup είτε θέλουν να κάνουν δικό του startup. Το σπίτι ήταν τελείως Silicon Valley σπίτι, δηλαδή είχε CEO το σπίτι. Ήταν ο ιδιοκτήτης του σπιτιού, ο CEO του σπιτιού, ήταν γενικότερα... το κλίμα όλο το κλίμα ήταν high entrepreneurial κτλ. Δεν νομίζω να πραγματικό CEO που έκανε κάτι, αλλά σαν marketing λεγόταν Hacker House και ακόμα υπάρχουν τα Hacker Houses. Και εκεί πέρα γνώρισα πάρα πολλά άτομα. Πολλά από αυτά έχουν πάρα πολύ επιτυχημένες εταιρείες αυτή τη στιγμή. Και το περιβάλλον γενικότερα ήταν πάρα πολύ ωραίο. Έβλεπες εταιρείες που δεν υπήρχαν πριν από ένα χρόνο να έχουν 200 άτομα, να κάνουν billions. Οπότε ήταν πολύ inspirational. Μένεις στο Σαν Φρανσίσκο, κάνεις για ένα διάστημα το exploration του Σαν Φρανσίσκο, αλλά δεν βγαίνει. Ναι, πήγαμε στο Σαν Φρανσίσκο να σηκώσουμε εκατομμύρια από Silicon Valley επενδυτές και να γίνουμε μεγαλύτεροι σε αυτό το πλανήτη. Δεν σηκώσαμε τίποτα, δεν βρήκαμε κανένα πελάτη, οπότε ήταν ένα ταξίδι γεμάτο εμπειρίες, αλλά όχι αποτελέσματα. Γιατί πιστεύεις ότι... τι συνετέλεσε σε αυτό? Ότι δεν ήμασταν Αμερική, ένα κομμάτι... Πολύ noise ενδεχομένως. Δεν ξέραμε πώς να κάνουμε επικοινωνία της εταιρείας σωστά. Πολλά πράγματα. Και από κομμάτι επικοινωνίας δικό μας, αλλά και το setup δεν ήταν favorable. Και πώς προκύπτει η Νέα Υόρκη σαν εναλλακτική? Οπότε πάμε Σαν Φρανσίσκο. Δεν βγαίνει τίποτα από εκεί. Έχουμε ουσιαστικά ένα προϊόν πλέον. Είμαστε 4 άτομα ή 5 τότε. Έχουμε ένα προϊόν το οποίο. Πριν σου πω γι' αυτό. Οι market της εταιρείες που ήταν η πρωταρχική αγορά μας δεν πήγαν καλά. Δηλαδή, κανένας δεν ήθελε να αγοράσει από εμάς πέρα τον πρώτο πελάτη ουσιαστικά. Και μετά είπαμε ότι έχουμε ένα πολύ μεγάλο network από apps, άρα και κόσμο. What if, αν δίναμε την έρευνα σε πολύ μικρές εταιρείες να κάνουν τη δυνατότητα. Οπότε τότε έχουμε φτιάξει ένα πολύ εύκολο εργαλείο που μπορείς να κάνεις κάποιες ερωτήσεις εσύ και να δώσεις με $100 να πάρεις $100 να πάρεις ένα survey, ας πούμε, αποτελέσματα για ένα survey. Και έχουμε τα πρώτα δείγματα επιτυχίας. Δηλαδή έχουμε κάποιους πελάτες που ήρθαν μόνοι τους, δηλαδή διάβασαν ένα άρθρο στο Quora και ήρθαν και κάνουν το survey μόνοι τους, βάλουν την κάρτα και πληρώσανε. Το οποίο είναι πολύ μεγάλη ένδειξη επιτυχίας. Και κάποιοι από αυτούς ήταν στη Νέα Υόρκη. Υπήρχε ένα concentration δηλαδή της Νέας Υόρκης, είτε από interest από μεγάλες εταιρείες που μας είχαν στο contact form, είχαν στείλει guys, we want to do research κτλ. Είτε από πελάτες που ήταν agency κυρίως και είδαμε το concentration της Νέας Υόρκης. Προφανώς υπήρχε Ελλάδα, πελάτες επειδή είμαστε στην Ελλάδα, ο τύπος μας είχε προμοτάρει, αλλά η Νέα Υόρκη φαίνονταν να είναι ένα hub. Οπότε παίρνουμε το αεροπλάνο ξανά και πάμε Νέα Υόρκη, όπου στο πρώτο μας ταξίδι βρήκαμε πελάτη. Ήταν πολύ πιο κοντά στο advertising που κάνουμε και η Νέα Υόρκη είναι ένα πολύ μεγάλο hub advertising. Και τότε πήραμε την απόφαση ότι πρέπει να πάμε στη Νέα Υόρκη. Πρέπει να πάμε στη Νέα Υόρκη για να πάρουμε άτομα εκεί, marketing εκεί, sales εκεί, και αυτό κάναμε πριν από περίπου 5 χρόνια. Και εσύ μένεις εκεί? Ναι. Από τότε? Στην αρχή πήγαινα ερχόμουν πιο συχνά. Πριν από 4 χρόνια λέω στην τώρα γυναίκα μου πάω και βρίσκουμε τι θα γίνει. Οπότε 4 χρόνια είμαι στην Αμερική full.
Οπότε κάποια στιγμή συνειδητοποιείτε ότι η αγορά των market research δεν τραβάει και ότι οι εταιρείες ερευνών δεν ανταποκρίνονται, σας βλέπουν ανταγωνιστικά. Δεν είναι ο πελάτης μας. Δεν είναι ο πελάτης σας και εκεί που μπορούσατε να είστε συμπληρωματικοί τους, πηγαίνετε ανταγωνιστικά πλέον και προσφέρετε market research solutions σε μικρές εταιρείες. Σωστά. Δεν είναι ακριβώς ανταγωνιστικό, επειδή οι εταιρείες ερευνών ποτέ δεν πάνε σε μικρές εταιρείες. Δεν θα μπορείς με $100 να προσλάβεις μια market research εταιρεία. Οπότε ήταν λίγο συμπληρωματικό. Δώσαμε τη δυνατότητα αλλά πήγαμε direct στο πελάτη αντί να πάμε σε agencies, σε εταιρείες ερευνών agencies. Γιατί οι πρώτοι σας πελάτες στη Νέα Υόρκη είναι advertisers, γιατί υπάρχει σύνδεση με τη διαφημιστική αγορά και την έρευνα αγοράς? Το Polfis δίνει τη δυνατότητα σε εταιρείες ερευνών, σε διαφημιστικές εταιρείες, να κάνουν πολύ γρήγορα ένα pitch. Δηλαδή, έχει ένα πελάτη McDonald's και μπορούν να πούνε ότι πήραμε κάποια data. Τα data αυτά δεν είναι απαραίτητο ότι έχουν περάσει δεν το έχει γράψει μια τεράστια marketing εταιρεία, αλλά έχουν πάρει ένα early pulse ότι αυτό το pitch είναι καλύτερο από αυτό το pitch. Οπότε βρήκαμε ότι είναι πολύ καλό use case για μας, initial, το πρώτα, οι advertising εταιρείες για να πάρουν ένα πελάτη. Είχαν το Polfis data, το research data ουσιαστικά, σαν ένα additional κομμάτι γιατί να πάρει σε εμάς αντί τον ανταγωνιστή. Ναι. Ήταν πάρα πολύ effective. Πλέον δεν είναι η μόνη μας πελάτη, πλέον είναι περίπου 10% του revenue που βγάζουμε, αλλά τότε ήταν vast majority of revenue. Θα ήθελες να μας πεις λίγο τα πρώτα βήματα ανάπτυξης της τεχνολογίας, δηλαδή πώς καταφέρατε και αναπτύξατε ένα προϊόν το οποίο είναι όντως ένα solution σε ένα industry το οποίο δεν γνωρίζατε? Πώς καταφέρατε να αναπτύξετε την τεχνολογία σας? Πάμε λίγο στο industry που δεν γνωρίζαμε. Okay. Αν ξέραμε το industry, δηλαδή άμα ήμασταν άτομα τα οποία ήταν μέσα από το market research, το πολύ να είχαμε κάνει, χωρίς να είναι απαραίτητο αυτό, αλλά το πιο πιθανό, να είχαμε κάνει ένα λίγο καλύτερο, λίγο πιο advanced market research εργαλείο. Οπότε να ήμασταν λίγο πιο γρήγοροι, λίγο πιο φτηνοί, λίγο πιο tech-enabled για να πάρουμε τους ίδιους πελάτες από μια άλλη εταιρεία ερευνών. Εμείς δεν είχαμε ιδέα από market research, δεν ξέραμε τι είναι market research όταν ξεκινήσαμε, αλλά αυτό μας έδωσε λίγο την naive ματιά του πώς θα ήταν ο κόσμος αν συνέβαινε αυτό. Άμα είσαι μέσα στο market research, λες σιγά με κάνω αυτό, χάσω το χρόνο μου. It's a long bet, είναι πολύ δύσκολο bet. Οπότε δεν είμαστε στο market research. Για 3 χρόνια δεν έχουμε κανένα πελάτη, λόγω αυτού, δηλαδή ίσως και λόγω αυτού. Αλλά μετά είχαμε κάνει ένα bet εμείς ότι η έρευνα αγοράς θα γίνει democratized, θα μπορούν όλοι να κάνουν έρευνα αγοράς. Η ταχύτητα της έρευνας αγοράς είναι πολύ πιο σημαντική από ένα πολύ ακριβές report. Και αυτό το bet, μετά από κάποια χρόνια έχουμε δει ότι το κερδίζουμε. Η τεχνολογία έχει να κάνει ουσιαστικά ότι δώσαμε τη δυνατότητα σε ένα πολύ εύκολο UI, ένα advertising department σε μια εταιρεία, advertising agency, ένα product department σε μια εταιρεία, να κάνουν την έρευνα μόνοι τους. Να έχουν το confidence να μπουν μέσα και κάνουν ερωτήσεις. Και πάντα όταν συγκρίνουμε λίγο το market research, σκέψου λίγο advertising. Ναι. Σκέψου advertising πριν το Facebook και Google. Τι κάνουν οι μικρές εταιρείες τότε? Ή δεν κάνουν advertising, ή πρέπει να πάνε σε μια εταιρεία marketing ή advertising και να πληρώσουν πολλές χιλιάδες ευρώ για να μπορούν να κάνουν. Το barriers of entry είναι πολύ δύσκολο. Ναι. Βγήκε μετά το Facebook και το Google με το AdWords και μπορείς με πλέον 50 ευρώ να κάνεις μια διαφήμιση. Κάπως έτσι το Polfis έφερε αυτό το πράγμα, αυτή τη δυναμική στην market research εταιρεία. Industry. Και αυτό έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και θα έχει ενδιαφέρον να ακούσουμε και λίγο πώς πιστεύεις ότι ποιο είναι το impact, ποιος είναι ο αντίκτυπος αυτής της εκδημοκράτησης και του access που έχουν στην έρευνα οι μικρές εταιρείες, γιατί μέχρι τώρα είναι κάτι το οποίο είναι πολύ ακριβό, πολύ χρονοβόρο και μάλιστα έχουμε δει και κάποια διαφημιστικά σας τα οποία έχουν πολύ ενδιαφέρον, που χτίζεται ακριβώς πάνω σε αυτό το pain point. Πριν πάμε όμως εκεί, προσπαθώντας να καταλάβουμε λίγο καλύτερα το προϊόν,
Πώς εξασφαλίζετε συμμετοχή, πώς εξασφαλίζετε ότι συνεχίζετε και βρίσκετε κόσμο, πώς εξασφαλίζετε ότι είστε spot on στο target audience, στα αποτελέσματα. Θες να μας μιλήσεις λίγο για το πώς λειτουργεί η τεχνολογία σε αυτό το κομμάτι? Εμείς συνεργαζόμαστε με apps, όπως είπαμε, και όταν διαβάζεις τα νέα σου ή όταν παίζεις ένα παιχνίδι, μπορεί να υπάρχει δυνατότητα ότι κάνει ένα survey για να πάρεις coins, ας πούμε, νομίσματα, ή να περάσει την πίστα. Ή κάνει ένα survey ώστε να σου αλλάξει το app και να αλλάξει χρώμα. Δεν έχει σημασία το incentive. Απλά θα κάνεις ένα survey για να γίνει κάτι. Μόνο και μόνο το feeling of participation είναι enough για να φέρει κόσμο μέσα. Εμείς ρωτάμε τον κόσμο που έρχεται στην πλατφόρμα τα δημογραφικά του, ρωτάμε τα χαρακτηριστικά του και μετά περνάει αυτό από ένα σύστημα εξασφάλισης ποιότητας που βγάζουμε κάποια πράγματα τα οποία δεν θα είναι αποδεκτά στον πελάτη και ο πελάτης παίρνει ουσιαστικά ένα πολύ καθαρό δείγμα ερωτήσεων. Η μεγάλη διαφορά είναι ότι πολύ μεγάλο ποσοστό αυτού που απαντάνε στις έρευνες δεν έχουν ξαναπαντήσει σε έρευνα. Δεν έχουν πει ότι, κοίτα, στείλε μου ένα email όποτε έχει survey για να απαντήσω 30 λεπτά και να πάρω λεφτά. Είναι άτομα τα οποία είναι ίσως μικρής ηλικίας, Gen Z, τα οποία δεν έχουν μπει σε ένα πάνελ, όπως το λέμε εμείς, για να απαντάνε. Και αυτό από μόνο του σου δίνει μια ποιότητα δεδομένων που είναι μεγαλύτερη από κάποιους που έχουν πει ναι, στείλε μου survey όποτε έχει για να απαντάω συνέχεια. Οι professional poll takers. Ακριβώς, professional panelists όπως λέμε εμείς. Δεν τους έχουμε εμείς αυτούς καθόλου. Okay. Κάνετε και δικές σας έρευνες, βγάζετε δικό σας content για να διαφημιστείτε? Κάναμε παλιά. Ναι. Δεν δούλεψε πάρα πολύ καλά, οπότε πλέον δεν κάνουμε. Ναι. Αυτό που κάνουμε πλέον είναι ότι όταν βρίσκουμε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον topic, δίνουμε τη δυνατότητα σε πελάτες μας, χωρίς κάποιο κόστος για αυτούς, να τρέξουν αυτή την έρευνα. Okay. Που έχουν το know-how του market research, που έχουν ουσιαστικά την πλατφόρμα για να κάνουν πράγματα. Και εμείς είμαστε μόνη πλατφόρμα που παραδίδει όλα αυτά. Αυτό είναι πολύ πιο scalable τρόπος. Και πλέον και έτσι χτίζουμε και partnerships. Για παράδειγμα, τώρα κάνουμε ένα τεράστιο study στο οποίο κάνει participate και ο World Health Organization, η Gunderman Thompson και ένα πανεπιστήμιο της Αυστραλίας, το οποίο είναι τεράστιο. Και ήταν πολύ καλύτερος τρόπος από το να κάνουμε εμείς την έρευνα. Οπότε, we power research για να δημιουργήσουμε content, αλλά πλέον δεν τρέχουμε δικά μας. Η στιγμή στην Νέα Υόρκη που θα θεωρείς ότι είναι pivotal, ότι έχετε αρχίσει πλέον και έχετε ένα traction και βλέπεις ότι there's something here. Ναι. Αρχή λες, πολύ αρχή. Η στιγμή που θεωρείς ότι υπάρχει market fit, υπάρχει ενδιαφέρον, υπάρχει κάτι το οποίο είναι scalable. Κοίτα, όταν πήγαμε στη Νέα Υόρκη είχαμε αρκετούς μικρούς πελάτες που μπαίνανε και κάθε μήνα είχαμε πολύ μεγάλη αύξηση. Δηλαδή τον πρώτο μήνα είχαμε βγάλει πολύ μικρά τα νούμερα, αλλά 800 ευρώ, αλλά τον επόμενο 1.200, μετά 2.400. Φαινόταν ότι έχουμε ένα traction για να ανέβει ψηλά, ακόμα και ήταν πολύ μικρά τα νούμερα. Στη Νέα Υόρκη πήγαμε κυρίως και για τους πελάτες, προφανώς, αλλά για να πάρουμε κόσμο από εκεί. Οπότε πήραμε τον πρώτο marketing director στη Νέα Υόρκη, έδωσε ένα λίγο διαφορετικό πνεύμα, πώς μιλάμε, πώς κάνει το CX, το customer support κτλ. Και εκεί ξεκινήσαμε και τα πρώτα sales, ουσιαστικά. Το pivotal moment, δεν υπήρχε κάποιο pivotal moment, δεν υπήρχε κάποιο να πεις «OK, τώρα είμαστε», επειδή φαινόταν και από πολύ μικρά data. Αλλά ένα πάρα πολύ χαρούμενο ήταν ότι ένα χρόνο μετά στη Νέα Υόρκη, που ήμασταν μια νέα εταιρεία, πολύ μικρή εταιρεία, έχουμε κάποιο δίκτυο στην Ελλάδα, στη Νέα Υόρκη δεν μας είχε κανένας, βγαίνουμε σε λίστες best places to work, startups to look for, to take notice στη Νέα Υόρκη κτλ. Αυτό ήταν πάρα πολύ pivotal και μας έδωσε τη δυνατότητα να μπορούμε να κάνουμε hire και καλύτερο ταλέντο εκεί πέρα. Άρα θεωρείς ότι αυτό το publicity βοήθησε? Ναι, βοήθησε. Δεν ξέρω αν βοήθησε πρακτικά, αλλά στο μυαλό μας και στο drive μας έδωσε πάρα πολύ boost. Είμαστε πλέον και στο οικοσύστημα της Νέας Υόρκης. Πολύ σημαντικό. Αυτή τη στιγμή θες να μας δώσεις μια εικόνα του πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή η Polfi, σε αριθμό εργαζομένων, σε επιτυχίες εμπορικές? Ναι. Είμαστε σχετικά μικρή εταιρεία όσον αφορά τον κόσμο που δουλεύει, σε αυτό που κάνουμε. Είμαστε 53 άτομα σήμερα.
Έχουμε 2.500 πελάτες που κάνουν service με εμάς κάθε χρόνο. Κάποιοι από αυτοί είναι πολύ μικρές εταιρείες. Κάποιες από αυτές είναι η μεγαλύτερη του πλανήτη, Fortune 10, ακόμα και governments που κάνουν. Η εταιρεία μεγαλώνει σε ένα ρυθμό περίπου διπλασιάζεται κάθε χρόνο. Και φέτος σκοπεύουμε να είμαστε στα 18 με 20 εκατομμύρια revenues. Τι πιστεύεις ότι έχει φέρει αυτούς τους πελάτες? Ποια πιστεύεις ότι είναι τα βασικά στοιχεία τα οποία βλέπουν σε εσάς και συνεργάζονται μαζί σας? Ας πάρουμε κάποια παραδείγματα. Ας πούμε, ένας μεγαλύτερος κατασκευαστής κινητών στον πλανήτη, ίσως ο μεγαλύτερος, ήρθε σε εμάς επειδή διάβασε ένα post στο LinkedIn. Ένα πολύ μικρό, δηλαδή πες να ήταν intern ή associate level στην εταιρεία, μπήκε μέσα και έκανε ένα survey. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, δεν μάθαμε ποτέ. Αλλά μετά από λίγο ήρθε και δεύτερος associate. Μετά από λίγο μιλήσαμε με το procurement head και μετά το κατήσαμε να είναι 6 digit, σχεδόν 7 digit contract. Οπότε η απάντησή μου είναι ότι έχουμε ένα πολύ μικρό friction. Ο καθένας μπορεί να δει τι είναι το Polfish, ο καθένας μπορεί να παίξει με το Polfish. Έχουμε πολύ καλό προϊόν και αυτό από μόνο του το προϊόν κάνει upselling τους πελάτες. They trust Polfish to be their decision making machine. Από άποψη fundraising, θα ήθελες να μας πεις λιγάκι την εμπειρία σας μέχρι στιγμής, από ποιους έχετε σηκώσει, πόσα έχετε σηκώσει, ποια είναι η εμπειρία σου από το fundraising process? Ναι, σηκώσαμε, όταν ξεκίνησε η εταιρεία ήταν τότε που ήταν τα Jeremy Funds στην Ελλάδα, οπότε σηκώσαμε το πρώτο fundraising, ήταν 200.000 από το PJ Tech και 2 επενδυτές, τον Δημήτρη Βρανόπουλο και τον Αλέξη Φωτιάδη. Τότε 200.000 ήταν πάρα πολλά λεφτά. Άθλος. Πλέον 200.000 δεν ξέρω τι είναι, έχουν αλλάξει πάρα πολλά δεδομένα από τότε σαν πρώτο fund. Υπάρχουν και κάτι memes, αν το έχεις δει. Όχι. Που λέει 200.000 seed money και έχει ένα τύπο με λεφτά στο τραπέζι, ξέρω εγώ, 2011 και 3 εκατομμύρια seed money 2020 και είναι peanuts. Ναι. Οπότε 200.000 είναι πάρα πολλά λεφτά για την εποχή. Συνεχίσαμε το round σηκώνοντας από την Odyssey πάλι ένα PJ Fund, το Series A μας. Και το τελευταίο series ήταν πριν από 3 χρόνια από την EBRD του Λονδίνου. Σούπερ. Ποια πιστεύεις ότι είναι τα στοιχήματα που βλέπουν οι επενδυτές στην Polfish? Δηλαδή, ας πάρουμε το τελευταίο round. Τι είδε αυτό, γιατί είναι ένα πολύ πετυχημένο round και ένας πολύ γνωστός και accomplished επενδυτής EBRD. Τι είναι αυτό που είδαν σαν opportunity και ποιο είναι το bet το οποίο παίρνουν? Είδαν μια καλή ομάδα και από founding team αλλά και τα πρώτα executive hires που έχουμε κάνει την εποχή. Είδαν ένα τεράστιο network, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, αλλά το deciding factor ήταν ότι πήραν ουσιαστικά όλους τους πελάτες μας και τους μιλήσανε και ακούσαν πάρα πολύ καλά λόγια. Οπότε πήγαν στους πελάτες που χρησιμοποιούσαν και αυτό τους έκανε να επενδύσουν. Going forward, κοιτώντας μπροστά, θα ήθελα να μας μιλήσεις λίγο για ποια είναι τα επόμενα στοιχήματα της Polfish, ποια είναι τα milestones τα οποία πιστεύεις ότι έχετε μπροστά σας. Κοίτα, ιστορικά εμείς παίρναμε πάντα πολύ μικρούς πελάτες. Κάποιοι από τους πελάτες ήταν μεγάλοι και με την πάροδο του χρόνου γινόντουσαν ακόμα μεγαλύτεροι και μεγαλύτεροι. Πέρσι φτιάξαμε κάποια προϊόντα ώστε να κάνουμε upsell τους μεγάλους, να πάρουμε παραπάνω budget από αυτούς, το οποίο πήγε πάρα πολύ καλά. Φέτος θέλουμε να συνεχίσουμε αυτό, οπότε ο στόχος είναι να κάνουμε capture το 50-60% όλου του market research budget που έχει ένας τεράστιος οργανισμός. Πλησιάζουμε σε κάποιους. Οπότε ένας κύριος στόχος είναι going enterprise. Ο δεύτερος στόχος είναι ότι βλέπουμε ότι πολύ μικρές εταιρείες, πολλά departments δεν ξέρουν να κάνουν research, δεν ξέρουν ότι έχουν τη δυνατότητα να κάνουν research. Είναι πάρα πολύ early ακόμα. Οπότε ψάχνουμε τρόπους ώστε να τους κάνουμε educate ότι υπάρχει, ότι το decision making κάνοντας surveys είναι πολύ καλύτερο από το άμα δεν έχεις κάνει.
Και κοιτάμε ότι το opportunity της Polfis δεν είναι στην existing αγορά του market research, αλλά σε μια augmented αγορά που θα δημιουργηθεί σιγά σιγά όταν ο κόσμος καταλαβαίνει ότι το research είναι πλέον within your reach στο budget. Αυτό έχει ενδιαφέρον και έχει ενδιαφέρον για δύο λόγους. Το ένα είναι θα είχε να ακούσουμε λίγο πώς χτίζεται awareness και πώς κάνετε acquire τους πελάτες και πώς προμοτάρετε κάτι το οποίο ουσιαστικά είναι μια ανάγκη που δεν ξέρουν καν ότι έχουν ενδεχομένως ή τους δημιουργείται την ανάγκη. Και το δεύτερο είναι πώς αλλάζει η αγορά της έρευνας αγοράς all together και πώς εσείς τοποθετήσετε ώστε να ανταπεξέλθετε σε αυτές τις αλλαγές. Στο πρώτο κομμάτι δεν κάνουμε και πολλά πράγματα. Δηλαδή είμαστε ακόμα πολύ μικροί σαν εταιρεία, σαν influence, ώστε να μπορούμε να πείσουμε σε μάζα όλοι οι product managers. Κάντε surveys. Δεν μπορούμε να το πούμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε ένα τέτοιο statement ακόμα. Είμαστε πολύ μικροί. Οπότε αυτή τη στιγμή το awareness χτίζεται στην Polfis με τους νέους πελάτες που παίρνουμε κάθε μήνα, που παραμένουν στην πλατφόρμα και word of mouth κάνουν expand. Οπότε γίνεται ένα πολύ οργανικό growth. Και σιγά σιγά προσπαθούμε να το κάνουμε ακόμα πιο εύκολο. Οπότε όταν μπει ένας product manager σε μια εταιρεία στην Polfis, να μπορεί πολύ εύκολα με 3 κλικς να κάνει την έρευνά του. Να έχει το confidence. Οπότε το next step για μας είναι να δώσουμε το confidence στον κόσμο ότι η έρευνα που θα κάνει είναι σωστή. Και αυτό είναι ένα growing factor. Πώς το καταφέρνετε? Για το confidence δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο. Έχουμε ένα εκπληκτικό customer service. Εκπληκτικό δηλαδή. Πρέπει να είναι από τα καλύτερα. Το οποίο βοηθάει σε κάθε βήμα τον πελάτη. Το επόμενο βήμα θα βάλουμε templates ουσιαστικά. Οπότε άμα θα το ρωτήσουμε, θες να κάνεις pricing testing, να δεις θα χρεώσεις το προϊόν 10 ευρώ, 20 ευρώ ή 30 ευρώ. Ποια είναι η σωστή τιμή? Υπάρχει ένα πολύ complicated τρόπο να το κάνει αυτό στην έρευνα. Πολύ σωστά ακαδημαϊκός, αλλά είναι πολύ δύσκολος. Εμείς θέλουμε να το κάνουμε αυτό με ένα κλικ. Οπότε να μπεις μέσα, να βάλεις τιμές που θέλεις, να πατήσεις το κουμπί και να σου πει 25 ευρώ. Είναι η χρυσή τομή. Θα χάσεις λιγότερους πελάτες, αλλά θα βγάλεις παραπάνω revenue από αυτό. Τα βιντεάκια που έχετε βγάλει και το advertising, γενικά η διαφήμιση που τρέχετε εσείς, έχεις κάποια βασικά μαθήματα από αυτό, να μας πεις πώς πάνε καταρχάς, γιατί είναι δύσκολο το B2B advertisement και ειδικά σε ένα χώρο που είναι όπως αυτός της έρευνας αγοράς. Πολλοί παίκτες, πολύ noise, πολύ ανταγωνισμός. Ναι. Πώς πάνε, γιατί μου αρέσει που χτίζουν πάνω σε radical μηνύματα, aggressive positioning. I like them. Είμαστε πολύ νωρίς σε αυτό, δηλαδή πρόσφατα τα βγάλαμε και για μας είναι ένα bet. Φαίνεται ότι οι πελάτες μας τους αρέσει, δηλαδή παίρνουμε μηνύματα στους πελάτες ότι πολύ interesting κτλ. Θέλει καιρό να μάθουμε τα νούμερα, δεν έχουμε ακόμα νούμερα από αυτά. Αλλά σίγουρα είναι κάτι το οποίο αυξάνει το engagement και μας κάνει lift σαν brand. Ναι. Ήταν πολύ ωραία εμπειρία τα βιντεάκια. Μας πήρε καιρό να μπορούμε να φτιάξουμε βιντεάκια αυτού του μεγέθους, αλλά... Νομίζω ότι είναι και ένα επόμενο βήμα δηλαδή πας από το word of mouth και κάποιο είδους activation σε social media και κάποια digital κανάλια. You're going full production και full focus στο advertisement. Κοίτα, η μεγάλη διαφορά, εμείς μέχρι στιγμής κάναμε, η διαφήμιση που κάναμε ήταν ψάχνει survey, εδώ το Polfis. Θες να κάνεις market research, εδώ το Polfis. Το οποίο είναι ok, μας έχει δώσει τον growth που μας έχει δώσει και θα μας δώσει, αλλά πλέον on top of that βάζουμε γιατί να κάνεις έρευνα. Ή δίνουμε λίγο παραπάνω στο brand. Οι άνθρωποι να έχουν brand top of mind του Polfis κτλ. Είναι διαφορετικό τρόπος advertising και ουσιαστικά στοχεύουμε σε μεγαλύτερες εταιρείες με αυτόν τον τρόπο. Πώς αλλάζει η έρευνα αγοράς σαν industry? Δώσ' μας λίγο καταρχάς για μας που είμαστε και λίγο εκτός αυτής της αγοράς. Ποιοι είναι οι κύριοι παίκτες, πώς γίνονται disrupted, πώς κάνετε εσείς contribute σε αυτό το disruption και κυρίως πώς προσαρμόζεστε κι εσείς στις αλλαγές που γίνονται? Κοίτα, οι κύριοι παίχτες είναι services εταιρείες. Οι κύριοι παίχτες είναι λοιπόν, παίρνεις ένα τηλέφωνο και λες αυτό που σου πούμε το pricing, θα χτιστεί ένα committee, θα κάνουν 5 meetings μαζί σου και θα σου βγάλουν ένα report το οποίο είναι τέλειο, θα το πληρώσει και 100.000, αλλά είναι τέλειο, θα πάρει ένα μήνα, αλλά είναι σωστό. Με βάση αυτό έχουν γίνει οι παραπάνω decisions που έχεις, ας πούμε, σε brands μέχρι σήμερα.
αυτό που γίνεται είναι ότι η έρευνα αγοράς είναι 50-60 billion, μια σχετικά μεγάλη, τεράστια αγορά, η οποία είναι πολύ σταθερή. Δηλαδή, άμα δεις, ανεβαίνει 1%, 2% χρόνο, είναι πολύ σταθερή. Πλέον έχουμε μπει στο παιχνίδι παίχτες που είναι product εταιρείες. Όπως SurveyMonkey, όπως Qualtrics, όπως άλλες εταιρείες μπορείτε να ξέρετε. Και αυτές, μόνο και μόνο το Qualtrics είναι 20 plus billion, 20 με 30 billion από μόνο του. Οπότε η αγορά γίνεται productize. Μόνο ένας παίχτης σχεδόν διπλασίασε την αγορά. Και τα μεγάλα πράγματα που θα γίνουν στην έρευνα αγοράς είναι ότι θα γίνει productize όλη η αγορά. Είναι θέμα χρόνου. Θα πάρει 3, 5, 6 χρόνια, αλλά θα γίνει όλη η αγορά productize και we're riding this wave ουσιαστικά. Επίσης, το άλλο που έχει ενδιαφέρον ίσως να ακούσουμε την άποψή σου είναι όλα τα industries γίνονται disrupted από την ανάπτυξη της τεχνολογίας και δι του AI. Πώς βλέπετε το ίδιο disruption στην έρευνα αγοράς? Σίγουρα έχουν applications. Το θέμα είναι αν τώρα είναι πιο σημαντικό να κάνεις AI σε πολλά, να κάνεις automate μέσω machine learning ουσιαστικά σε πολλά επίπεδα της έρευνας αγοράς ή όχι. Και όταν, επειδή συνέχεια και έχουμε πάρα πολύ καλό κόσμο να ασχοληθεί με αυτό, συνέχεια το ερώτημα, είναι το πιο σημαντικό? Και πάντα πάει λίγο στο άτομο και θα ρωτήσω εσένα πάνω. Έκανες survey, έκανες research για το νέο marketing campaign πριν από ένα μήνα? Όχι. Μπράβο. Οπότε ήταν το AI αυτό που σε δυσκόλεψε, ή ήταν ότι δεν ξέρεις ότι πρέπει ή δεν ξέρεις πώς να πάρεις αυτά τα δεδομένα, να τα βάλεις στο marketing campaign, δεν το έχεις δει να δουλεύει? Ναι, το δεύτερο. Και εμείς προς τα εκεί πηγαίνουμε. Οπότε έχουμε πολύ πιο σημαντικά προβλήματα να λύσουμε παρά το AI. Βέβαια, η τεχνολογία δεν είναι μόνο AI, κάτι πολύ advanced. Μόνο και μόνο ότι χρησιμοποιούμε την τεχνολογία για να κάνουμε distribute τα surveys. Και μπορούμε να δώσουμε τη δυνατότητα σε κάποιον σαν και εσένα να μην χαλάσει 50 χιλιάρικα, αλλά να χαλάσει 1 χιλιάρικο για να κάνει την έρευνα αγοράς. Αυτό είναι τεχνολογία, αυτό είναι automation. Φυσικά. Σιγά σιγά κοιτάμε πώς μπορούμε να κάνουμε automated reports, πώς μπορούμε να κάνουμε διάφορα πράγματα, αλλά δεν είναι αυτό που θα μας κάνει 100 εκατομμύρια εταιρεία μέχρι στιγμής. Οπότε, σαν προτεραιότητα, σίγουρα είναι το top of mind και έχουμε πολλά applications του machine learning. Παραδείγματος χάρη, για να ξέρουμε ότι εσύ είσαι καλός respondent ή ότι δεν είσαι spammer ή έχεις ένα καλό track record, χρησιμοποιούμε πολύ machine learning. Αλλά δεν είναι κάτι το οποίο το βλέπεις, εσύ βλέπεις μια καλή ποιότητα δεδομένων. Φυσικά. Τι impact πιστεύεις ότι έχει η εκδημοκράτηση της πρόσβασης στην έρευνα αγοράς? Δηλαδή, εσείς αυτή τη στιγμή κάνετε την έρευνα αγοράς, μια διαδικασία που είναι πολύ πολύ φθηνότερη και πολύ πολύ πιο άμεση. Άρα έχουμε ένα audience το οποίο δεν θα έχει κανονικά πρόσβαση σε αξιόπιστα δεδομένα ή θα πρέπει να πληρώσει πάρα πολύ ακριβά για αυτά. Να μπορεί πλέον να έχει πρόσβαση σε αυτά. Εγώ μπορώ να φανταστώ με το external perspective ένα σωρό πράγματα τα οποία θα βγαίνουν influenced από αυτό. Η επιχειρηματικότητα, οι νέες ιδέες, το πώς που κάνεις launch ένα προϊόν, για ποιο λόγο. Θες να μας πεις λιγάκι τον αντίκτυπο που πιστεύεις ότι εσύ και άλλοι disruptors δημιουργείτε? Δύο πράγματα. Το ένα είναι ότι μικρές εταιρείες έχουν πλέον αυτό in their arsenal. Το έχουν σαν ένα εργαλείο να το χρησιμοποιήσουν. Κάτι το οποίο κάνουν τεράστιες εταιρείες πολύ πιο καλά από αυτούς. Οπότε, αν θέλει να βγει ένα νέο streaming service και θέλει να καταλαβαίνει τι γίνεται με το που βγαίνει μια νέα σειρά, πρέπει να μπορούν από την αρχή να έχουν ένα research κομμάτι data to back their decision making. Σε τεράστιες εταιρείες που κάνανε ήδη research, το θέμα είναι ότι για να κάνει το marketing research, να πάει στο research department, να περιμένει 2 μήνες, να συζητήσουν, να πούνε το budget είναι εκεί. Και τελικά δεν κάνανε. Δηλαδή, κάνανε ένα κάθε μήνα ή ένα κάθε τρίμηνο ουσιαστικά ένα project. Πλέον το marketing department από μόνο του, χωρίς να χρειάζεται να κάνει budget allocation significant, μπορεί να παίρνει αποφάσεις data, που είναι data driven. Αν το κάνει αυτό μια εταιρεία και το marketing department είναι πολύ καλύτερο, το product department είναι πολύ καλύτερο, μετά και η δεύτερη εταιρεία πρέπει να το κάνει και η τρίτη εταιρεία πρέπει να το κάνει. Οπότε, δίνοντας τη δυνατότητα αυτή σε πολλούς, υπάρχει ένα wave effect, το οποίο ουσιαστικά θα κάνει augment την αγορά.
Το κακό είναι ότι παίρνει χρόνο. Δεν μπορεί να το κάνει μέσα σε ένα μήνα. We cannot force it. Αλλά σίγουρα το market research είναι. Όσο ασχοληθήκαμε με το advertising τα προηγούμενα χρόνια, θα ασχολούμαστε με market research πλέον. Data-driven αποφάσεις. Και market research δεν είναι κάτι διαφορετικό από. Δηλαδή, πολλοί πελάτες μας είναι data scientists σε εταιρείες. Έχουν τα data από, ας πούμε, viewership σε ένα streaming service και παίρνουν τα δεδομένα από το πώς σας φάνηκε η σειρά, τα συνδυάζουν για ποια θα είναι η επόμενη σειρά που θα βγει. Αν θα βγει τρίτη σεζόν ή όχι. Αυτές οι αποφάσεις παίρνονται μέσω market research συνεχόμενου. Έχετε κάνει λάθη μέσα στην πορεία και τι έμαθες από αυτά? Αυτή τη βδομάδα ρωτάς? Σίγουρα, πάρα πολλά. Βασικά δεν νομίζω ότι υπάρχει λάθος ή σωστή κατεύθυνση. As long άμα έχει τα κίνητρα και το σωστό explanation, ουσιαστικά πρέπει καλύτερα να πηγαίνει σε μια κατεύθυνση παρά να περιμένεις να είναι η απόλυτη σωστή κατεύθυνση. That said, έχουμε κάνει κάποια πολύ μεγάλη λάθη. Ένα από τα μεγαλύτερα είναι ότι όταν σηκώσαμε το Series B, το EBRD, είχαμε κάποια πολύ early δεδομένα ότι άμα βάλουμε sales άτομα να πάνε σε agencies, έχουν πελάτες. Okay. Δούλευε πολύ ωραία με ένα άτομο, δούλευε ok με 2 άτομα και σε ok βαθμό πάλι με 3 άτομα. Οπότε είχαμε πάρει τον πρώτο μας VP Sales, Director of Sales και ένα Account Manager και σηκώσαμε το Series B. Όλο το thesis στο Series B είναι να κάνουμε scale up το sales team. Με SDR, άτομα δηλαδή που παίρνουν τηλέφωνο, άτομα τα οποία κλείνανε το deal και όλο αυτό. Στήσαμε λοιπόν μια sales team στη Νέα Υόρκη. Είχαν φτάσει περίπου στα 20 άτομα. Αλλά τα αποτελέσματα δεν ήταν καλά το πρώτο τρίμηνο. Δεν ήταν, λέγαμε ok, μάλλον θέλει παραπάνω λίγο χρόνο να κάνουν ramp up οι sales άνθρωποι κτλ. Δεν είναι καλά το δεύτερο, το τρίτο τρίμηνο. Οπότε εκεί πέρα που ήμασταν 20 άτομα κτλ. Απολύουμε τους μισούς. Δεν πήγαινε καλά πάλι για ένα μήνα. Απολύουμε και τους άλλους μισούς, δηλαδή είχαμε μείνει 5. Φεύγει ο VP Sales. Η top performance sales ήταν σε maternity leave, σε άδεια εγκυμοσύνης. Έγινε και κάτι άλλο, ένα τρελό με έναν άλλον account manager και οι 3 που είχαν μείνει παραιτούνται οι 2. Όλο αυτό μέσα σε ένα διάστημα τύπου. Ένας χρόνος. 3 μηνών η κατρακύλα. Συγγνώμη, 3 εβδομάδων. Οπότε ήμασταν ξεκίνησε ο μήνας με 20 άτομα, τελείωσε με 1 άτομο. Δεν είχαμε ουσιαστικά fit στον τρόπο που κάνουμε sales. Και τότε κάθισα με το ένα άτομο που είχε μείνει, το οποίο ήταν by the way και remote. Ήταν στη New Jersey, εγώ ήμουν στη Νέα Υόρκη. Και λέμε, OK, πόσα κάνανε οι sales κλείσαν το προηγούμενο τρίμηνο, τόσο πρέπει να κλείσουμε κι εμείς. Και αυτό που έγινε είναι σκεφτήκαμε τελείως διαφορετικά όλο το μοντέλο που πουλάμε, τι πουλάμε, πώς το πουλάμε. Και το ένα άτομο αυτό κατάφερε να κάνει παραπάνω sales από τα 20 άτομα. Οπότε ουσιαστικά το μεγάλο μάθημα για μας ήταν ότι δεν κάναμε iterate το μοντέλο καθώς μεγαλώναμε. Πήγαμε σε κάτι που δούλευε με 1-2 άτομα σε μικρό μέγεθος και προσπαθήσουμε να το κάνουμε σε ένα scale-up μοντέλο. Χωρίς να κάνουμε καμία αλλαγή. Όταν τα βρήκαμε τα σκούρα, αλλάξαμε τελείως το μοντέλο και το ένα άτομο κατάφερε να κάνει 20% παραπάνω πωλήσεις από τα 20 άτομα. Οπότε πώς σκέφτεσαι, τι πουλάς, έχει πάρα πολύ μεγάλο impact. Πόσα άτομα είναι αυτή η ομάδα του sales? Μετά από αυτό το μάθημα λοιπόν, ήμασταν πολύ πιο φιδωλοί στο πόσο γρήγορα θα αυξήσουμε το sales. Πέρσι το κάθε sales άτομο έκανε περίπου 2 εκατομμύρια quota, που είναι πολύ μεγάλο νούμερο, λόγω του optimization που έχουμε κάνει. Σήμερα είναι ομάδα 7. Έχουμε πολλές επιτυχίες το τελευταίο διάστημα στο ελληνικό οικοσύστημα. Ρεκόρ που σπάει το προηγούμενο ρεκόρ, μέσα κάθε μήνα κάτι καινούριο και κάτι πολύ exciting. Συμμερίζεσαι καταρχάς αυτό τον ενθουσιασμό για το ελληνικό οικοσύστημα? Πώς βλέπεις τις εξελίξεις? Τα πάμε περίφημα. Δεν ξέρω αν είναι καλό σε σχέση με άλλες χώρες ή είναι συγκρίσιμο, αλλά σίγουρα είχαμε τίποτα πριν από 5 χρόνια, κάτι πριν από 4, κάτι παραπάνω πριν από 3 και πολύ παραπάνω πέρσι, ας πούμε. Οπότε σίγουρα το line είναι προς τα πάνω. Τι πιστεύεις ότι θα βοηθήσει να παγιωθεί καταρχάς αυτό το growth το οποίο βλέπουμε και πώς μπορούμε να κάνουμε accelerate ίσως ενδεχομένως και λίγο περισσότερο αυτό το ecosystem building που γίνεται?
ότι θα ανέβει, θα ανέβει. Επειδή όταν έχεις track records και έχεις επιτυχίες, άνθρωποι το βλέπουν και θα ξαναγίνει. Τώρα δεν ξέρω πόσο μεγάλο θα γίνει, πόσο γρήγορα θα γίνει, αλλά σίγουρα θα προχωρήσει. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι οι εταιρείες, οι άνθρωποι που δουλεύουν σε εταιρείες που έχουν αγοραστεί, ας πούμε, και early employees, έχουν εμπειρίες, έχουν χρήματα πλέον, μπορεί να επενδύσουν κτλ. Αλλά μπορεί να κάνουν μια δεύτερη εταιρεία. Οπότε, αν έχεις ένα exit μεγάλο, προφανώς μπορεί οι founders, οι προηγούμενοι, να συνεχίσουν να κάνουν μια άλλη εταιρεία μετά από 4-5 χρόνια. Αλλά και η πρώτη ομάδα, τα πρώτα 10 άτομα έχουν την εμπειρία να κάνουν μια νέα εταιρεία. Το PayPal Mafia. Ναι, και οποιοδήποτε μάφια σε οποιοδήποτε. Οπότε αυτό το πράγμα, άμα γίνει και όντως οι early employees έχουν το founder σαράκι μέσα τους, αλλά δεν έχουν τόσο μεγάλο ρίσκο, ας πούμε, μετοχή στο ρίσκο, με ένα exit έχεις μετά 10 potential founders. Στο επόμενο έχεις 100 ουσιαστικά. Οπότε μπορεί να πάρει λίγο χρόνο, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα ανέβει. Εδώ έρχεται η αναπόφευκτα η ερώτηση. What's your end game? Εμάς το end game είναι μεγαλώνουμε, δίνουμε value στους πελάτες μας, εφόσον μεγαλώνουμε και στα rates που θέλουμε να μεγαλώνουμε, οπότε να διπλασιαζόμαστε κάθε χρόνο. Και το end game δεν έχει έρθει ακόμα. Είναι δύο τα τεινά. Είτε θα απολυθούμε σε κάποιο στρατηγικό, είτε θα αγοράσουμε κάποιον άλλον και θα γίνουμε μεγαλύτερη εταιρεία μαζί, είτε θα πάμε χρηματιστήριο. Το θέμα είναι πόσο γρήγορα θα γίνει οτιδήποτε και αν θα συνεχίσουμε να μεγαλώνουμε. Προς το παρόν το focus μας είναι laser focus, να δίνουμε value στους πελάτες μας και να παίρνουμε παραπάνω πελάτες. Ο μόνος τρόπος ουσιαστικά να μπορέσεις να κάνεις κάποιο exit με οποιοδήποτε τρόπο είναι να δίνεις value στους πελάτες. Οπότε κάνουμε focus εκεί. Πώς εξασφαλίζετε ότι θα συνεχίσετε να τρέχετε με το ίδιο growth, το οποίο είναι εντυπωσιακό τα τελευταία χρόνια? Ναι, η αγορά μεγαλώνει με εμάς. Οπότε αυτό κοιτώντας σήμερα πόσους πελάτες έχουμε το χρόνο με πέρσι, κοιτώντας ποιοι είναι αυτοί οι πελάτες, δεν έχουμε όλους τους Fortune 500. Έχουμε λίγους, κάποιους από αυτούς. Δεν έχουμε όλες τις SMEs, δεν έχουμε όλες τις advertising. Οπότε η αγορά είναι σίγουρα πολύ πιο μεγάλη και το καλό είναι ότι αυξάνεται από μόνη της. Δηλαδή, εκεί που ένα streaming service πελάτης μας είχε ένα department πελάτης μας, σήμερα έχει 4. Οπότε είμαστε ακόμα πάρα πολύ μικροί για να μην διπλασιαζόμαστε κάθε χρόνο. Και στους πελάτες και στα συμβόλαια, από ό,τι καταλαβαίνω. Υπάρχει growth opportunity και στα δύο. Σωστά. Αλλά είμαστε πολύ μικροί ακόμα πάνω. Δηλαδή τα νούμερα είναι πολύ μικρά. Άμα τα συγκρίνουμε, μπορεί για τα δεδομένα της Ελλάδος και τα λοιπά, τα 20 εκατομμύρια φαίνονται πολλά. Αλλά αν πας λίγο και δεις το global market, we're a very tiny small startup. Αλλά είστε και αρκετά μπροστά στον ανταγωνισμό. Δηλαδή νομίζω ότι παγκοσμίως δεν είναι πολλοί αυτοί που δίνουν το ίδιο solution με εσάς. Υπάρχουν 2-3 εταιρείες που είμαστε πολύ closely correlated, που μεγαλώνουν με τον παρόμοιους ρυθμούς με εμάς. Οπότε εδώ υπάρχουν τρομερά opportunities και λίγοι ανταγωνιστές. Βλέπουμε ότι we should be expecting exciting stuff. Σωστά. Ο ανταγωνισμός, και να σου πω λίγο, προφανώς τον κοιτάμε, τον ξέρουμε πάρα πολύ καλά, αλλά επειδή είμαστε σε μια πολύ growing αγορά και ουσιαστικά κοιτάμε μια αγορά που είναι services να γίνεται product, οι ανταγωνιστές με εμάς δεν είναι, ας το πούμε, δεν παλεύουμε για το ίδιο resource. Υπάρχουν πολλά παραπάνω resource απ' έξω. Οπότε δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ ο ανταγωνισμός όσο κοιτάμε το opportunity for growth. Σίγουρα. Αλλά παρόλα αυτά νομίζω ότι η τελευταία ερώτηση που κάνουμε σε κάθε καλεσμένο μας είναι still relevant, γιατί eventually υπάρχουν outliers και υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι, και cases τα οποία κάνουν outperform τον ανταγωνισμό τους ή την αγορά τους. Ποια είναι κατά τη γνώμη σου αυτά που κάνουν έναν επιχειρηματία outlier? Εξαρτάται και που το βλέπεις, σε ποιο stage είναι. Εγώ θα έλεγα ότι ένας outlier είναι ένας που σκέφτεται τελείως διαφορετικά από, παραδείγματος χάρη, εμείς στη market research, διαφορετικά. Το Uber το σκέφτηκε κάποιος που δεν είχε taxi service, το TaxiBit στα δικά μας δεδομένα. Ή το Airbnb το σκέφτηκε ένας που είχε πάρα πολλά ξενοδοχεία, έτσι. Οπότε σκέφτεσαι κάτι τελείως τρελό, τελείως διαφορετικό.
Το caveat είναι ότι άμα δεν πάει εκεί η αγορά, παραμένεις απλά ένας τρελός διαφορετικός. Δεν παραμένεις πετυχημένος. Οπότε η διαφορά του τρελού εντός εισαγωγικά με κάποιο πετυχημένου είναι και λίγο τυχαίο. Οπότε είναι μεγάλο το ρίσκο. Οπότε για να είσαι outlier πρέπει να πας κάτι τελείως διαφορετικό. Αν η αγορά τύχει να έρθει σε σένα, γίνεσαι outlier. Σίγουρα πιστεύω ότι όποιος outlier έλεγε την ιδέα του σε κάποιον στην αρχή, θα τον έλεγε είσαι τρελός μάλλον, άστο, κάνε κάτι προς τα εδώ. Οπότε η επιμονή του και η επιμονή του σε αυτό το κομμάτι και η τρέλα αυτή μέσα, σε συνδυασμό με την αγορά, πάντα κάνει κάποιον outlier. Δεν υπάρχει συνταγή πάντως. Σούπερ. Γιάννη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ πάνω.